Υποψίες για μια επερχόμενη πιθανή ανάφλεξη στην ευρύτερη περιοχή του Περσικού κόλπου που θα προκύψει από μια αμερικανική ή Ισραηλινή ή ακόμα και μια συνδυασμένη επίθεση και των δύο αυτών χωρών κατά του Ιράν, εγείρει δημοσίευμα ρωσικού ενημερωτικού μέσου που αναρτήθηκε πριν από λίγη ώρα και το οποίο, επικαλούμενο πληροφορίες του, αναφέρει έντονη αμερικανική κινητικότητα με αφορμή χθεσινή πτήση κατασκοπευτικού αεροσκάφους που στην κυριολεξία έκανε φύλλο και φτερό όλη την περιοχή. Αναλυτικότερα, το άρθρο επισημαίνοντας πρώτα απ' όλα τη φωτιά που έχει ήδη ανάψει στην περιοχή της Ερυθράς θάλασσας με τις πρόσφατες αμερικανικές επιθέσεις σε στόχους των Χούτι στην Ιεμένη, οι οποίοι και πραγματοποιήθηκαν και με μαχητικά αεροσκάφη που απογειώθηκαν από το αεροπλανοφόρο USS Harry S. Truman, αλλά και με πυράβλους Κρούς που εκτοξεύθηκαν από αντιτορπιλικά που πλέουν στην περιοχή, γράφει ότι το μη επανδρωμένο κατασκοπευτικό αεροσκάφος MQ-4C Triton του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού, που είναι η ναυτική έκδοση του RQ-4B, πέταξε χθες στην περιοχή του Περσικού κόλπου, σκανάροντας όλα τα χωρικά ύδατα του Ιράν από τον κόλπο του Ομάν μέχρι το βόρειο τμήμα του κόλπου για πρώτη φορά εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μάλιστα, εμβαθύνοντας περισσότερο, το δημοσίευμα αναφέρει ότι το αμερικανικό UAV επικεντρώθηκε κυρίως στην ακτή κοντά στην ιρανική πόλη Μπουσέχ, όπου εκεί βρίσκεται και το μοναδικό πυρηνικό εργοστάσιο στο Ιράν. Επιπλέον, πέταξε κατά μήκος της γραμμής αεράμινας του Ιράν και κοντά στη μεγαλύτερη ναυτική βάση στο Μπαντάρ Αμπάς. Με απλά λόγια, διεξήγαγε μια πλήρης χαρτογράφηση πιθανών μελλοντικών στόχων, με το πόσο μελλοντικών είναι να απομένει να το δούμε τις επόμενες ημέρες. Από την πλευρά τους πάντως οι Ιρανοί μέσω του διαδικτύου είπαν ότι και σήκωσαν μαχητικά αεροσκάφη στον αέρα μέσα στη νύχτα και οι μονάδες αεράμινας μεταφέρθηκαν σε αυξημένη ετοιμότητα μάχης λόγω πιθανών Ισραηλινών επιδρομών. Όλα αυτά λοιπόν όντως συνηγορούν ότι το ενδεχόμενο να έχουμε μια επίθεση κατά Ιρανικών στόχων είναι πάρα πολύ πιθανό, ειδικά τώρα που οι ΗΠΑ ξεκίνησαν να χτυπούν τους Χούτι στην Ιεμένη.